Γεια σας και πάλι. Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Για εσάς που δεν με ξέρετε, ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και δημιουργώ κάποια βίντεο για να ενημερώσω ή για να διδάξω τους Έλληνες σχετικά με το Ισλάμ αντικειμενικά και ακαδημαϊκά. Λοιπόν, το σημερινό βίντεο το έχει ζητήσει ένας φίλος σε σχόλιο που άφησε σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο στο YouTube και αφορά την περίοδο του Ραμαζανίου. Στην Ελλάδα το λέμε Ραμαζάνι, στην αραβική γλώσσα είναι Ραμαντάν, σε άλλες γλώσσες όπως η τουρκική και η περσική είναι Ραμαζάν, στην Ινδία το λένε Ραμζάν, τέλος πάντων καταλαβαίνετε ότι είναι το Ραμαζάνι. Πάμε να το πάρουμε με ιστορική αναδρομή και μετά θα πάμε να δούμε τα τεχνικά της υπόθεσης. Το Ραμαζάνι είναι ένας μήνας, είναι το όνομα ενός μήνα. Έτσι. Δεν είναι γιορτή, είναι το όνομα ενός μήνα. Πώς λέμε Γενάρης, Φλεβάρης, κάπως έτσι. Γιατί υπάρχει το Ισλαμικό ημερολόγιο. Τώρα, στην Ελλάδα μαθαίνουμε ότι υπάρχει το ημερολόγιο που ξέρουμε στην Ελλάδα, το Γρηγοριανό. Πάρα πολλές άλλες χώρες όμως, άλλες κουλτούρες, έχουν υιοθετήσει το Γρηγοριανό διότι εμπορικές σχέσεις, διεθνείς σχέσεις με την Ευρώπη και την Αμερική που έχουν Γρηγοριανό, παρόλα αυτά έχουν και το δικό τους, για παράδειγμα κινέζικο ημερολόγιο. Έτσι, η κινέζικη πρωτοχρονιά έρχεται, δεν είμαι expert για το κινέζικο, αλλά έχουν δική τους πρωτοχρονιά. Ινδικά, το Ινδικό ημερολόγιο. Οι άνθρωποι Μπενγκάλοι έχουν το δικό τους ημερολόγιο. Η πρωτοχρονιά τους ήταν πριν από μία εβδομάδα, νομίζω. Τη δεύτερη μέρα του Ραμαζανιού. Έτσι λοιπόν και στο Ισλάμ, όσον αφορά τις θρησκευτικές υποχρεώσεις, ακολουθείται το Ισλαμικό ημερολόγιο. Το οποίο Ισλαμικό ημερολόγιο, σε αντίθεση με το Γρηγοριανό που ακολουθεί τον ήλιο, το Ισλαμικό ημερολόγιο ακολουθεί το φεγγάρι. Ο ένατος μήνας λοιπόν του Ισλαμικού ημερολογίου ονομάζεται Ραμαντάν. Κυριολεκτικά η λέξη Ραμαντάν σημαίνει καύσωνας, μεγάλη ζέστη. Επίσης η λέξη Ραμαντάν θεωρείται, υπάρχει χαντίθ, προφητική παράδοση, όπου ο προφήτης είχε πει ότι η Ραμαντάν είναι ένα από τα ονόματα του Θεού και ως εκ τούτου όταν αναφερόμαστε στο μήνα του Ραμαζανίου θα έπρεπε να λέμε πάντοτε the month of Ramadan, ο μήνας του Ραμαζανίου. Τι καταβολές έχει, μάλλον όχι, τι κάνουμε στο μήνα του Ραμαζανίου. Στο μήνα του Ραμαζανίου απέχουμε από τροφή, νερό, οτιδήποτε έχει να κάνει με σεξουαλική επαφή, ακόμα και να αγγίξεις κάποιον τον οποίο επιθυμείς, να τον χαϊδέψεις, να τον αγκαλιάσεις, να τον φιλήσεις ή να την φιλήσεις. Απαγορεύεται, δεν γίνεται αυτό. Επίσης, υποτίθεται ότι πρέπει να είμαστε καλοσυνάτοι, να συγχωρούμε, να ζητάμε συγχώρεση από τους γύρω μας, αν τους έχουμε βλάψει, και να προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Σύμφωνα με χαντίθ πάλι, στο μήνα του Ραμαζανίου οι πόρτες της κόλασης είναι κλειστές και ο σατανάς είναι αλυσοδεμένος. Ως εκ τούτου οι άνθρωποι θα πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τους όταν δεν συμπεριφέρονται όπως πρέπει. Πόσο κρατάει ο μήνας του Ραμαζανίου? Κρατάει για ένα κύκλο του φεγγαριού, που αυτό είναι περίπου 28 με 30 ημέρες. Εξαρτάται. Πότε πέφτει? Είναι κινητή περίοδος, είναι κινητός μήνας, γιατί ακολουθούμε το φεγγάρι. Φέτος ξεκινήσαμε στις 13-14 του Απρίλη. Να σας πω ότι στις αραβικές χώρες ξεκίνησαν μία μέρα νωρίτερα, την Τρίτη, ενώ εμείς ξεκινήσαμε την Τετάρτη, εμείς εννοώ εδώ στην Ευρώπη, γιατί πρέπει να ειδωθεί με γυμνό μάτι, πρέπει να ειδωθεί Καλά, αυτό είναι debatable το γυμνό μάτι, αλλά πρέπει να δούμε το φεγγάρι, πρέπει να δούμε να αρχίζει πάλι το φεγγάρι να γεμίζει. Στη γέμιση του φεγγαριού ξεκινάει ο μήνας του Ραμαζανίου. Οι ώρες είναι από την πρωινή προσευχή, δηλαδή το πρώτο μας γεύμα το τρώμε λίγο πριν να έρθει η Φάτζρ, προσευχή, που για εδώ τα δικά μας δεδομένα φέτος, για παράδειγμα, η Φάτζρ έρχεται 4 και 23 πρώτα λεπτά, που σημαίνει ότι εγώ πρέπει να έχω φάει στις 4 η ώρα, 4 και 5, 10, κάπου εκεί πρέπει να έχω τελειώσει το πρωινό μου γεύμα, το οποίο λέγεται σουχούρ, είναι το γεύμα που τρώμε τα ξημερώματα, και μετά ξανατρώμε μετά την προσευχή Μάγριμπ,
που εδώ στην Αγγλία Μάγρυπ για σήμερα για παράδειγμα θα έρθει στα 3 λεπτά μετά τις 8 το βράδυ. Άρα εγώ θα φάω 8 και 4 μέχρι να ετοιμάσει το φαγητό, το τραπέζι, όλα αυτά, κάπου εκεί. Άρα εδώ στην Αγγλία νηστεύουμε για ένα καλό 16ωρο, για κάτι παραπάνω. Αλλά αυτό οι ώρες εξαρτώνται από τη γεωγραφική περιοχή του κάθε μουσουλμάνου. Για παράδειγμα, κάτω στην Αίγυπτο τρώνε κατά τις 5 το απόγευμα δική μας ώρα. Άρα νηστεύουν, βέβαια ξεκινάνε νωρίτερα έτσι, το πρωινό, το σουχούρ. Το απογευματινό γεύμα, το γεύμα δηλαδή που σπάει τη νηστεία, που στα αγγλικά αν το πάρουμε είναι breakfast. Αυτό λέγεται iftar και είναι το απόγευμα. Άρα εμείς εδώ στην Ευρώπη όσο πιο βόρεια πας, αυξάνονται οι ώρες, όσο πιο νότια γεωγραφικά τόσο λιγοστεύουν οι ώρες. Στην Αίγυπτο, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, είναι γύρω στις 12 με 14 ώρες πρέπει να νηστεύουν, κάπου εκεί. Εμείς έχουμε ένα καλό 16 ωράκι, 17 ωράκι, κάπου εκεί. Δεν τρώμε τίποτα. Δεν είναι όπως η χριστιανική ορθόδοξη νηστεία που τρως μεν, αλλά τρως τρόφιμα με περιορισμένη θρεπτική αξία. Δεν τρώμε τίποτα. Αν είναι υποχρεωτικό. Ναι, είναι υποχρεωτικό, διότι η νηστεία του μήνα του Ραμαζανίου θεωρείται μία από τις 5 υποχρεώσεις που έχουμε, μαζί με τις 5 προσευχές της ημέρας, μαζί με το να επισκεφθείς τη Μέκα για pilgrimage, να δώσεις ζακάτ. Συνήθως, ζακάτ είναι ωραία, τι είναι ζακάτ? Είναι το 10% από τα savings, από το τι χρήματα έχεις στην άκρη. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος τον μπερδεύει και λέει ότι είναι 10% από το εισόδημα. Δεν είναι 10% από το εισόδημα. Είναι από ό,τι οικονομίες έχεις, ό,τι έχεις στην τράπεζα, ό,τι έχεις στην άκρη, που δεν το χρησιμοποιείς, που σου περισσεύουν. Από το περίσσευμα λοιπόν, το 10% πρέπει να το δώσεις σε charities. Στην περίοδο του προφήτη, τα χρήματα πήγαιναν στον προφήτη και ο προφήτης έβρισκε τους ανθρώπους που είχαν ανάγκη. Ήταν πιο άμεση η σχέση της κοινότητας των μουσουλμάνων. Στις μέρες μας συνήθως διαλέγουμε εμείς ένα charity και δίνουμε τα χρήματα. Οι περισσότεροι, το ζακάτ μπορείς να το δώσεις όποτε θες εσύ. Οι περισσότεροι προτιμάμε να το κάνουμε κατά τη διάρκεια του Ραμαζανίου, γιατί θεωρητικά στην περίοδο του Ραμαζανίου όλες σου οι πράξεις, οι καλές πράξεις, έχουν μεγαλύτερο αντίκτυπο ή είναι πιο καλοδεχούμενες από το Θεό. Κάτι μου ξεφεύγει, δεν ξέρω τι είναι που μου ξεφεύγει, γιατί δεν έχω κάνει ιδιαίτερες σημειώσεις σήμερα. Εάν αναφέρεται το Ραμαζάνι, τι έλεγα? Όχι, έλεγα ότι είναι υποχρεωτικό. Ναι, είναι υποχρεωτικό λοιπόν. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν εξαιρέσεις. Δεν υποχρεούνται, μάλλον, όχι δεν υποχρεούνται, συνίσταται να μην νηστεύουν τα παιδιά μέχρι και την περίοδο της εφηβείας, οι ηλικιωμένοι, πολύ ηλικιωμένοι άνθρωποι, οι άρρωστοι άνθρωποι, άνθρωποι που έχουν οποιοδήποτε είδος φυσική ασθένεια, έχουν, ξέρω εγώ, ζάχαρο, έχουν διαβήτη, ή να έχουν και mental ασθένεια, που δεν μπορείς να τον κουμαντάρεις αυτόν τον άνθρωπο, οπότε δεν υποχρεούται να νηστεύσει. Ασθενείς, οδηπόροι, οι ταξιδιώτες. Βέβαια εδώ επιτρέπεται να μην νηστεύουν οι ταξιδιώτες, όπως έχουν διαμορφωθεί οι κανόνες στον 7ο αιώνα της Αραβίας, που για να ταξιδέψεις ή θα περπάταγες ή θα ήσουν πάνω στην καμήλα, θα ήσουν κάτω από τον καυτό τον ήλιο, και όπως καταλαβαίνεις το να μην πίνεις νερό, γιατί δεν πίνουμε και νερό καθόλου, ήταν λίγο challenging. Τώρα στις μέρες μας που για να ταξιδέψεις ή θα είσαι στο αυτοκίνητο ή θα είσαι σε ένα αεροπλάνο, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό θα πρέπει να συνεχιστεί να υπάρχει, αλλά τέλος πάντων ο κανόνας λέει ότι οι ταξιδιώτες απέχουν από την νηστεία. Επίσης γυναίκες οι οποίες, συνήθως θα σας πούνε ότι οι γυναίκες οι οποίες είναι έγκυες και οι γυναίκες οι οποίες θυλάζουν δεν πρέπει να νηστεύουν. Και είναι πάρα πολύ λογικό. Υπάρχουν και έρευνες μάλιστα που έχουν γίνει σε παιδιά τα οποία οι μητέρες τους νήστευαν κατά τη διάρκεια του Ραμαζανίου, γιατί να σας πω ότι συνίσταται να μην νηστεύουν αυτοί οι άνθρωποι, παρ' όλα αυτά κάποιοι από αυτούς το κάνουν. Παιδιά λοιπόν που γεννήθηκαν ενώ η μητέρα τους είχε νηστέψει έχουν πολύ χαμηλότερο IQ και έχουν πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να έχουν κάποιο είδους χρωμοσωματική διαφοροποίηση, να το πούμε έτσι. Άρα έγκυες και θυλάζουσες δεν νηστεύουν. Επίσης, κάτι το οποίο συνήθως αποσιωπάται, γυναίκες οι οποίες έχουμε την περίοδό μας. Κατά τη διάρκεια της περίοδου μας δεν νηστεύουμε.
Βέβαια, επειδή γενικότερα υπάρχει ένα στίγμα στις μουσουλμανικές χώρες όσον αφορά την περίοδο, δεν μιλάμε γι' αυτό, οι άντρες δεν πρέπει να ξέρουν, δεν πρέπει να βλέπουν σερβιέτες. Γιατί οι γυναίκες έχουν την τάση να αναγκάζονται να νηστέψουν είτε να τρώνε κρυφά. Που αυτό ευτυχώς με τα χρόνια αλλάζει. Η έμεινος ρίση είναι κάτι που το έχουμε από τη φύση μας, δεν είναι κάτι για το οποίο θα πρέπει να ντρεπόμαστε. Άρα όλες οι γυναίκες, όλες οι μουσουλμάνες, θεωρητικά, 8 ή 10 μέρες αναλόγως πόσο κρατάει η περίοδός μας, το μήνα του Ραμαζανίου δεν νηστεύουμε ή δεν χρειάζεται να νηστέψουμε. Αλλά όπως σας είπα πάρα πολλοί, και το έκανα και εγώ πέρυσι, πάρα πολλοί άνθρωποι έχουμε την τάση να λέμε όχι εγώ θα νηστέψω γιατί θεωρούμε ότι είμαστε καλύτεροι μουσουλμάνοι ή δείχνουμε την αφοσίωσή μας για την νηστεία. Παρ' όλα αυτά, στο Ισλάμ δεν υποχρεούσε να νηστέψεις σε αυτές τις περιστάσεις. Ειδικά εάν είσαι ασθενής, βλάπτεις τον εαυτό σου. Και αυτό έρχεται σε αντίθεση με άλλη διδαχή του Ισλάμ που σου λέει ότι δεν πρέπει να βλάπτεις τον εαυτό σου. Γι' αυτό και δεν επιτρέπεται η αυτοκτονία στο Ισλάμ. Λοιπόν, είπαμε ποιοι επιτρέπεται. Σχετικά με αυτές τις 10 μέρες για παράδειγμα, που οι γυναίκες που έχουν την περίοδο τους δεν θα νηστέψουν ή σχετικά με κάποιον ο οποίος θα ασθενήσει και δεν θα νηστέψει. Τι γίνεται, κάνουμε substitution αργότερα ή όχι? Κάποιοι θεωρούν ότι πρέπει να κάνουμε. Δεν υπάρχει κορανική διδαχή. Γενικότερα να σας πω δεν υπάρχει κορανική διδαχή για την νηστεία στο μήνα του Ραμαζανίου. Υπάρχει κορανικό απόσπασμα το οποίο, εδώ να σας το πω, θα το βάλω στα subtitles. Πάντοτε όταν σας αναφέρω, γιατί όταν κάνω τα βίντεο τα κάνω informal. Στα subtitles βάζω και τα κομμάτια ακριβώς του Κορανίου. Αν θέλετε λοιπόν να δείτε το Κοράνι ακριβώς, το κομμάτι, βάζετε τα subtitles κι εσείς που μιλάτε ελληνικά για να μπορείτε να το βλέπετε. Λοιπόν, στο Κοράνι αναφέρεται σε σούρα η οποία αναφέρεται στους Ιουδαίους και στο πώς ο Θεός είχε διδάξει τους Ιουδαίους. Εκεί αναφέρεται η νηστεία και μάλιστα λέει το Κοράνι, η σούρα αυτή, ότι αν ξέρατε πόσο... μάλλον η νηστεία έχει συστηθεί για εσάς. Παρ' όλα αυτά δεν λέει ποια νηστεία, πώς να νηστέψουμε, γιατί υπάρχει νηστεία σε όλες τις αβραμαϊκές θρησκείες. Και οι Ιουδαίοι νηστεύουν και οι Χριστιανοί νηστεύουν. Για αυτό το έτος 2021, εσείς οι χριστιανοί Ορθόδοξοι που κρατάτε την θρησκεία που είστε θρησκευόμενοι, αυτή την περίοδο ξέρω ότι νηστεύετε γιατί είναι η Μεγάλη Εβδομάδα, είναι η Σαρακοστή. Άρα όλες οι αβραμαϊκές θρησκείες έχουν νηστεία. Τώρα, το Κοράνι δεν λέει πώς να νηστέψεις. Αυτό έρχεται από την παράδοση, έτσι. Και γιατί έρχεται από την παράδοση? Γιατί ο μήνας του Ραμαζανίου ήταν ο μήνας στον οποίο ξεκίνησε η αποκάλυψη του Κορανίου. Δεν έγινε. Πολλές φορές άνθρωποι λένε έγινε η αποκάλυψη. Δεν έγινε η αποκάλυψη, ξεκίνησε. Η αποκάλυψη του Κορανίου κράτησε 20 χρόνια. Αλλά ξεκίνησε τον ένατο μήνα του Ισλαμικού ημερολογίου, το όνομα του μηνός είναι Ραμαντάν, οπότε ξεκίνησε η αποκάλυψη του Κορανίου. Να σας πω ότι στην προϊσλαμική περίοδο οι Άραβες νήστευαν και μάλιστα και οι Άραβες είχαν έναν ιερό μήνα πριν από το Ισλάμ, κατά τη διάρκεια του οποίου γίνονταν ανακοχή και μεταξύ τους οι φυλές δεν είχαν πολέμους. Νομίζω το έχω αναφέρει στο βίντεο για το Κοράνι. Το δεύτερο, τρίτο βίντεο που έχω κάνει. Άρα η έννοια του ιερού μήνα είναι προϊσλαμική. Δεν γνωρίζω να σας πω λεπτομέρειες για το πώς τελικά αποφασίστηκε ότι θα πρέπει να απέχουμε και από τροφή και από νερό όλες αυτές τις ώρες. Αυτά είναι, θεωρώ, στο πλαίσιο της γνώσης που έχω, ότι είναι προφητική παράδοση. Δεν είναι στο Κοράνι. Στο Κοράνι αναφέρεται ο μήνας του Ραμαντάν ότι είναι ο μήνας που κατέβηκε το Κοράνι σε εσάς, έτσι λέει η σούρα, αλλά δεν λέει ακριβώς πότε, ποια μέρα. Λοιπόν, αυτά κάνουμε, αυτά δεν κάνουμε. Πότε τελειώνει το Ραμαζάν? Το Ραμαζάν τελειώνει στην επόμενη, όταν θα κλείσει ο κύκλος του φεγγαριού και έχουμε την επόμενη, πώς τη λέμε, στην ελληνική γλώσσα το ξεχνάω, έχουμε τη λίγωση και τη γέμιση, μπράβο. Όταν λοιπόν ξεκινάει η γέμιση του φεγγαριού, του επομένου φεγγαριού, τότε πάβει ο μήνας του Ραμαζανίου και έχουμε το Αΐντ. Το Αΐντ είναι ο μήνας, δεν είναι μήνας, είναι η γιορτή. Είναι ο εορτασμός. Είναι κάτι σαν το ελληνικό Πάσχα. Πώς το ορθόδοξο Πάσχα. Πώς λοιπόν στην Ορθοδοξία υπάρχει η Σαρακοστή, 40 ημέρες, και μετά είναι το Πάσχα, που τρως, γιορτάζεις,
Είναι παρόμοιο και στο Ισλάμ. Έχουμε την νηστεία του Ραμαζανίου, που είναι διαφορετική, είπαμε, από την νηστεία των χριστιανών. Και μετά υπάρχει το Αΐντ. Την ημέρα λοιπόν του Αΐντ, οι άνθρωποι, τα παιδιά παίρνουν χατζηλίκι, δηλαδή οι ενήλικες δίνουν στα παιδιά χατζηλίκι. Προσωπικά γνωρίζω ότι και μεταξύ τους, δηλαδή ενήλικα αδέρφια δίνουν χατζηλίκι ο ένας τον άλλο και όλα αυτά. Αγοράζεις καινούργια ρούχα, είναι γιορτή, είναι όπως και το Πάσχα. Πολύ φαγητό, πολλά γλυκά. Κάνουν visits, κάνουν επισκέψεις ο ένας τον άλλον. Συνήθως μαζεύονται μεγάλες οικογένειες, παππούδες, γιαγιάδες, παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, όπου και σε αυτές τις χώρες, αυτές τις κοινωνίες είναι και πολυπληθέστατες οι μεγάλες οικογένειες. Να σας πω ότι με την λήξη του Ραμαζανίου, την ημέρα του Αΐντ απαγορεύεται να νηστέψεις. Είσαι υποχρεωμένος να φας. Ακόμα δηλαδή και αν έχεις χάσει 1-2 μέρες. Γιατί ξεχάστηκες, γιατί δεν ξύπνησες την ώρα σου να φας φάτζερ και μετά δεν μπορούσες να κρατήσεις. Που αυτό γίνεται, δηλαδή δεν είναι ότι άμα χάσεις 1 μέρα του Ραμαζανίου, μετά χαλάει όλο το Ραμαζάνι. Άμα έχεις χάσει 1 μέρα, την σημειώνεις και μετά συνεχίζεις κανονικά την νηστεία σου και μετά την αναπληρώνεις κάποια στιγμή αργότερα. Αλλά όχι μετά τη σειρά των 29-30 ημερών. Στο Αΐντ λοιπόν δεν επιτρέπεται να νηστέψεις. Πρέπει να φας. Και έτσι τελειώνει το Ραμαζάνι. Είναι ετήσιο, το περνάμε κάθε χρόνο, είναι κινητό. Σιγά σιγά τώρα πηγαίνει προς τα πίσω, δηλαδή φέτος ξεκίνησε πιο νωρίς Απρίλη, πέρυσι ξεκίνησε 27 το Απρίλη, φέτος ξεκίνησε 13-14. Του χρόνου θα πάει πιο πάνω, θα περάσουμε το χειμώνα και μετά θα πάει πάλι καλοκαίρι. Ναι, είπα ότι είναι μία από τις υποχρεώσεις. Νομίζω σας τα είπα όλα. Να σας πω τι γίνεται στις μουσουλμανικές χώρες. Σε κάποιες λοιπόν μουσουλμανικές χώρες τύπου Αλγερία, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και νομίζω και... δεν είμαι σίγουρη αν είναι Κουβέιτ. Νομίζω Κουβέιτ, αλλά δεν είμαι σίγουρη. Το να τρως σε δημόσιο χώρο κατά τη διάρκεια του Ραμαζανίου διώκεται ποινικά. Βέβαια, όταν λέμε διώκεται ποινικά, δεν σε βάζουν στην φυλακή. Συνήθως θα σου πούνε να πληρώσεις ένα πρόστιμο ή θα σε βάλουν να κάνεις community work, να δουλέψεις για το community. Ο λόγος είναι ότι, ειδικά σε αυτές τις χώρες που έχει τρελή ζέστη, το να μην τρως και να μην πίνεις είναι εξουθενωτικό. Άρα το να έχεις κάποιον να μασουλάει ή να πίνει μπροστά σου, σε βάζει σε πειρασμό, κάνει μεγαλύτερο τον πειρασμό. Και γι' αυτό το λόγο υπάρχει αυτή η απαγόρευση. Στην Αίγυπτο, που γνωρίζω σίγουρα, δεν υπάρχει αυτή η απαγόρευση. Παρ' όλα αυτά, η πώληση αλκοόλ είναι παράνομη το μήνα του Ραμαζανίου. Ενώ όλους τους υπόλοιπους μήνες πωλείται αλκοόλ. Αν πας σε μια καφετέρια οτιδήποτε, μπορείς να πάρεις μια μπύρα. Το μήνα του Ραμαζανίου δεν επιτρέπεται. Και πάλι γιατί το Ισλάμ λειτουργεί σαν community. Η κοινότητα είναι πιο σημαντική από το άτομο. Άρα δεν έχει νόημα να πουλάς αλκοόλ την περίοδο που πρέπει να είσαι πολύ αφοσιωμένος στη θρησκεία σου. Στο πνευματικό κομμάτι τώρα, και με αυτό νομίζω θα κλείσω το βίντεο, αν ρωτήσετε ένα μέσο μουσουλμάνο, ειδικά γεννημένο μουσουλμάνο, πεις γιατί νηστεύετε. Θα σου πει, η νηστεία είναι τόσο σκληρή, γιατί είναι σκληρή. Βέβαια να σας πω, παρενθεσούλα, ότι οι περισσότεροι μουσουλμάνοι, οι συνειδητοποιημένοι μουσουλμάνοι, περιμένουμε το Ραμαζάνι με χαρά. Δηλαδή ξέρουμε ότι θα υποφέρουμε. Αλλά είναι ένα challenge, είναι ένα... θες να έρθει το Ραμαζάνι. Και μετά, εντάξει, δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο νόστιμο είναι το νερό, για παράδειγμα, και δροσερό. Όταν πίνεις νερό για να σπάσεις την νηστεία, πρώτα πίνουμε νερό, ενυδάτωση, πρώτο, και μετά το φαγητό. Επίσης, να σας πω ότι δεν υποφέρεις την πρώτη εβδομάδα. Μέχρι το σώμα σου να κάνει adjustment. Σιγά σιγά το στομάχι κλείνει, οπότε δεν πεινάς τόσο πολύ και επίσης το σώμα έχει συνηθίσει την πείνα, οπότε δεν υποφέρεις τόσο πολύ. Οπότε η πρώτη εβδομάδα είναι challenging. Αλλά το τι νοστιμιά έχει το φαγητό και τι νοστιμιά έχει το νερό όταν το έχει στερηθεί για 16 ώρες, 15 ώρες. Δεν περιγράφεται. Είναι ωραίο συναίσθημα. Τι έλεγα, όλο ξεχνιέμαι. Το Ραμαζάνι φταίει. Είδατε. Έχω πάθει αφυδάτωση. Ναι, έλεγα το πνευματικό κομμάτι. Οι άνθρωποι λοιπόν, άμα τους ρωτήσετε γιατί τόσο σκληρή η νηστεία, και μάλιστα μια μαθήτριά μου με την οποία συζήταγα, χριστιανή μαθήτριά μου, και συζητάγαμε το Ραμαζάνι εχθές, μου είπε, βρε παιδί μου, 13χρονο παιδάκι, ας πούμε, πεθαίνουν της πείνας.
Δεν πεθαίνει κανείς της πείνας. Για 12 ώρες που δεν θα φας φαγητό, δεν θα πεθάνεις, δεν έχει πεθάνει ποτέ κανείς. Ποτέ. Υγιής άνθρωπος, έτσι. Υγιής και σε μια ηλικία που πλέον ο εγκέφαλος έχει καλωδιωθεί. Θα σου πούνε όμως ότι αν νηστεύουμε για να νιώσουμε τον πόνο των φτωχών που δεν έχουν να φάνε. Που αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή δικαιολογία, μια πάρα πολύ καλή αιτιολόγηση, δεν θα πω δικαιολογία, αιτιολόγηση, για ένα 5χρονο, για ένα 6χρονο, για ένα 10χρονο, για ένα 12χρονο, τα οποία ακόμα δεν έχουν φιλοσοφικές αναζητήσεις ή πνευματικού, δεν έχουν την ικανότητα να έχεις μια πνευματικού τύπου συζήτηση μαζί τους. Και επειδή αυτή είναι η δικαιολογία που λέγεται σε νεαρή ηλικία, την κρατάνε και στην ενήλικη ζωή. Και οι περισσότεροι πλέον άνθρωποι στις μέρες μας, αν πας αυτή τη στιγμή, δεν θα πω Αίγυπτο, η Ορδανία, και ρωτήσεις 100 ονοματέους στον δρόμο και μεγάλες ηλικίες, θα σου πούνε αυτό. Ότι νηστεύουμε για να νιώσουμε τον πόνο των φτωχών ανθρώπων που δεν έχουν να φάνε και δεν έχουν να πιούνε. Σέβομαι αυτή. Δηλαδή, όταν θα μου το πει κάποιος αυτό εμένα, απλά δεν θα πω τίποτα. Γιατί αυτά είναι τα πιστεύω τους, δεν τους το αλλάζω. Στην πραγματικότητα όμως αυτό είναι αβάσιμο. Ή γιατί, εάν αυτός ήταν ο λόγος, δεν θα είχαμε λόγο να απέχουμε από σεξουαλικές πράξεις. Ή από εναγκαλιασμούς, ή από φιλιά, ή από το να τσακωνόμαστε. Που δεν επιτρέπεται να τσακώνεσαι. Εδώ να σας πω ότι το δεν επιτρέπεται να τσακώνεσαι στο μήνα του Ραμαζανίου, ή τέλος πάντων συστήνεται να μην τσακώνεσαι, να είσαι ευγενής, έρχεται από την προϊσλαμική περίοδο, όπου οι άνθρωποι, αυτός σας είπα, υπήρχε ένας μήνας ιερός, στον οποίο σταματάνε τους πολέμους μεταξύ τους. Επειδή όμως το Ισλάμ αυτό δεν μπορούσε πλέον να υφίσταται, γιατί στο Ισλάμ απαγορεύεται να πολεμήσεις ή να τσακωθείς, να πολεμήσεις. Μουσουλμάνος με μουσουλμάνο. Κρατήθηκε αυτό, ότι πρέπει να είσαι ευγενής και να καλοσυνάτος, να συγχωρείς και όλα αυτά. Αυτό λοιπόν δεν θα γινόταν εάν το Ραμαζάνι είχε ως μόνη αιτία ύπαρξης το να νιώσεις τον πόνο του πεινασμένου και του διψασμένου. Όχι. Στην πραγματικότητα το Ραμαζάνι, ο τρόπος που το κατανοώ εγώ, έτσι, εδώ ταμπελίτσες, μην πούνε τώρα άλλοι να πούνε ο τρόπος λοιπόν που το κατανοώ εγώ το Ραμαζάνι είναι ότι είναι μια άσκηση πάνω στα κατώτερα ένστικτά μας. Γιατί η τροφή, το νερό, ακόμα και η σεξουαλική πράξη, είναι βιολογικές ανάγκες που πολύ συχνά ο εγκέφαλός μας κοντρολάρει με αυτές. Πάρα πολλοί κόσμος τρώει όχι επειδή χρειάζεται να φάει, αλλά είτε για να διώξει στεναχώρια, είτε για ψυχολογικούς λόγους. Έτσι. Άρα ο εγκέφαλός σου εκεί σου παίζει παιχνίδια και σε κοντρολάρει. Άρα ουσιαστικά ο μήνας του Ραμαζανίου είναι ένας μήνας κατά τον οποίο συστήνεται η αποχή από αυτά τα τρία πράγματα, κυρίως τροφή, νερό και σεξ, γιατί πρέπει να εξασκηθείς σαν άνθρωπος, να ελέγχεις εσύ τον νου σου και να μην σε ελέγχει εκείνος. Έχουμε τον πειρασμό κατά τη διάρκεια της ημέρας που νηστεύουμε να πιούμε νερό ή να φάμε. Πολλές φορές. Και λες, έλα μωρέ, λίγο. Αλλά συγκρατείσαι. Και στο τέλος έχεις αυτό το ευχάριστο συναίσθημα ότι εγώ έκανα το κουμάντο μου. Άρα έχει πολύ βαθύτερες έννοιες, έχει πολύ βαθύτερη αξία και δεν είναι η ίδια, δεν μπορεί να υπάρξει σύγκριση με το χριστιανική νηστεία, γιατί στη χριστιανική νηστεία δεν πεινάς. Τρως. Απλά δεν θα φας μπριζόλα, ας πούμε. Έτσι, δεν θα φας κρέας, δεν θα φας αυγό. Αλλά τρως, δεν πεινάς. Άρα εκεί δεν υπάρχει η άσκηση επάνω στα κατώτερα ένστικτά σου. Άρα γι' αυτό, εγώ θεωρώ ότι γι' αυτό γίνεται το Ραμαζάνι και γι' αυτό το ακολουθώ κιόλας. Και γι' αυτό δεν υπάρχει, γιατί αν ήταν για να νιώσεις τον πόνο του φτωχού, θα έλεγε το Κοράνι, εντάξει, το Ραμαζάνι να μην νηστεύουν οι φτωχοί, να νηστεύουν μόνο οι πλούσιοι. Δεν υφίσταται. Και γενικότερα είναι ένας μήνας στον οποίο υπενθυμίζουμε ο ένας τον άλλον, γιατί μην κοιτάτε εμένα, εγώ είμαι τώρα εδώ στο Λονδίνο, είμαι μόνη μου, έτσι, δεν περνάω το Ραμαζάνι, δεν υπάρχει άλλος μουσουλμάνος κοντά σε μένα. Παρ' όλα αυτά στις μουσουλμανικές χώρες είναι η κοινότητα, δηλαδή όταν θα έρθει το Φατζρ, όταν θα έρθει το Ιφτάρ, το γεύμα που σπάει την νηστεία. Συνήθως στα μόσκς, στα τζαμιά έχουν συλλογικά γεύματα ή πολλές φορές μπορείς να δεις εστιατόρια ή καφετέριες οι οποίες δίνουν γεύματα στον κόσμο που είναι περαστικοί. Οι άνθρωποι λειτουργούν σε κοινότητα. Οπότε ο ένας υπενθυμίζει στον άλλο τις θρησκευτικές υποχρεώσεις, να διαβάζουμε περισσότερο το Κοράνι. Είναι ένας μήνας στον οποίο συστήνεται heavily να διαβάζουμε το Κοράνι. Υπάρχει και μία προσευχή έξτρα κατά το μήνα του Ραμαζανίου, όπου αφού έχεις κάνει τις προσευχές σου, είναι αρκετά μακροσκελής, μπορεί να πάρει και μία ώρα
Ταρουίχ, κατά τη διάρκεια της οποίας προσεύχεσαι πολύ έντονα και ζητάς πράγματα από το Θεό και ζητάς συγχώρεση. Κυρίως ζητάμε συγχώρεση, γιατί θεωρητικά στο μήνα του Ραμαζανίου υπάρχει quote που λέει ότι στο μήνα του Ραμαζανίου ό,τι και να όλες οι προσευχές θα γίνουν αποδεκτές. Ή ξέρω εγώ ότι στην προσευχή Μάγρεπ, δηλαδή στην προσευχή που κάνουμε λίγο πριν το φαγητό, ό,τι ζητήσεις δεν θα σου αρνηθεί, ο Θεός δεν θα σου το αρνηθεί. Αυτό βέβαια είναι για τον απλό λαό, για να τους κάνει να μην έχουν το νου τους στο φαγητό, μετά από 15-16 ώρες νηστείας, πείνας και δίψας, ότι είναι η τελευταία σου προσευχή πριν σπάσεις την νηστεία, έχει εδώ το νου σου. Αυτά για το Ραμαζάνι. Θα προσπαθήσω να βάλω και υπότιτλους, δεν το υπόσχομαι. Αυτά, να ευχηθώ σε εσάς που είστε μουσουλμάνοι και το βλέπετε καλή δύναμη για το Ραμαζάνι και ήθε ο Θεός να αποδεχθεί τις προσευχές σας. Και για εσάς τους υπόλοιπους φαντάζομαι είδατε ομοιότητες και διαφορές με το χριστιανισμό και κατά πόσο και οι τρεις αβρααμικές θρησκείες έχουν κοινά σημεία, τα οποία όμως έχουν εξελιχθεί διαφορετικά. Αυτά προς το παρόν, σας αφήνω μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!